για άλλη μια φορά στη συνέχεια του 15ου αγώνα προς την αντίδραση των παραγωγών η κυβέρνηση, φτάνοντας κοντά στα Χριστούγεννα και σε αναμονή όλων των εξαγγελιών της κυβέρνησης σχετικά με το μήνυμα του 23, περιμένουμε το χρονοδιάγραμμα στο οποίο θα ανταποκριθεί η κυβέρνηση και θέλουμε να είναι πριν τις γιορτές, γιατί ο κόσμος περνάει μια δύσκολη οικονομική κατάσταση και επίσης αναφέρθηκαν τα προβλήματα της προηγούμενης καλλιεργητικής χρονιάς του 24, δηλαδή που ήταν πάρα πολύ μειωμένες οι παραγωγές σε σχέση και με την κλιματική αλλαγή, με τις ξηροδερμικές συνθήκες, αλλά και με τις προπτώσεις που υπήρχαν το τελευταίο διάστημα και περιμένουμε αυτή τη στιγμή άμεσα να καταβληθούν τα χρήματα στους καστανοπαραγωγούς και μεταλλοπαραγωγούς της επαρχίας Αγιάς και αυτή η συγκέντρωση δείχνει την ενότητα και ότι συνεχίζουμε μέχρι να κερδίσουμε αυτό, δηλαδή το αυτονόητο.